Κάνε μια σύντομη. Θα σε καρφώσω τώρα, ρε. Τι λες πάλι, ρε. Αυτός εδώ είναι ο CB Belt Expert. Κουλβάγκ, ρε. Κουλβάγκ. Έρχεται. Αυτός εδώ είναι ο Τζον Τζον. Θα πάλι σαράβαλο κάνει, ρε φανάκα. Πρόσεχε, θα πεις θα τα ακούσει όλοι οι φίλες, Όλοι οι φίλες θα τα ακούσει. Τι παίρνεις το τέλος. Κάνε, Βαγγέλη, έχω γαμό τις λήψεις τώρα. Από τις λήψεις. Ναι ρε μάλα. Δεν είμαι η Μαντόνα. Είμαι η Πριμαντόνα. Ποια είμαι? Μαραντόνα. Μαραντόνα. Προσγείωσαι τώρα κανονικά, ρε. Σταμάτα εδώ. Αυτό είναι το εργαλείο. Καλώς. Πάπα.